Καλημέρα σας, βρισκόμαστε στο όμορφο Aphrodite Hills. Σήμερα το συνεργείο της Green Malls διενεργεί αδιατάρακτη επιδιόρθωση σωλήνας σε μία από τις επάβλεις εδώ με τη μέθοδο της Picot Brush Coating. Ας περάσουμε μέσα να δούμε τι κάνουν οι τεχνικοί μας. Πριν τη διαδικασία της επιδιόρθωσης, το συνεργείο μας πραγματοποίησε έλεγχο με ενδοσκοπική κάμερα στο εσωτερικό της σωλήνας, στο οποίο ανακαλύψαμε ένα ράγισμα το οποίο δημιουργούσε διαρροή στον από κάτω όροφο. Εδώ είμαστε στο χώρο του σαλονιού. Η διαρροή φαινόταν μέσα από αυτό το φωτιστικό. Βλέπετε ακόμα και τον κουπά που στάσει από κάτω. Και ακριβώς από πάνω βρίσκεται το μπάνιο, στο οποίο διενεργείται η αδιατάρακτη επισκευή. Εδώ πέρα βλέπουμε ολόκληρο το σύστημα της Picot Brush Coating, το οποίο αποτελείται από το Mini Miller, που είναι η κινητήρια δύναμη του συστήματος, την αντλία Mini Pump που ουσιαστικά στέλνει το εποξικό μέσα στη σωλήνα, και το Smart Mixer που αναμειγνύει αυτόματα την εποξική ρητίνη για να πέσει μέσα στον πόλο υποδοχής, από εκεί να το ρουχίσει η αντλία και να το στείλει μέσα στη σωλήνα, στην οποία οι ειδικές φρούτσες που είναι επιδομένες πάνω στον άξονα του Mini Miller περιστρέφονται, όπως βλέπετε εδώ στη κάμερα, και επαλήφουν το εποξικό μέσα στα τυχώματα της σωλήνας. Κάθε στρώση περίπου προσθέτει μισό μιλίμετρο, οπότε αντιλαμβάνεστε, αν κάνουμε 2 με 3 στρώσεις έχουμε ένα τελικό πάχος περίπου 1,5 μιλίμετρο, το οποίο δεν επηρεάζει τη διάμετρο της σωλήνας, αλλά έχει και την απαραίτητη αντοχή έτσι ώστε να αντέξει και να δώσουμε και την εγγύηση του εργοστασίου.